χρυσού από το Λονδίνο στη Νέα Υόρκη? Αυτή είναι η ερώτηση της ημέρας, ο τίτλος της εκπομπής, και η απάντηση είναι: εγώ προσωπικά σαν Γιάννης δεν ξέρω. Δεν είμαι δυστυχώς ο Economics. Δεν ξέρω αν θα κάνει ο Economics κάποια εκπομπή, ή αν έκανε ήδη, η οποία θα είναι σχετική με το θέμα και ενημερωτική. Εγώ το διάβασα αυτό το άρθρο πριν από λίγα λεπτά στο Banking News, το οποίο προτείνω να το διαβάσετε κι εσείς το άρθρο. Αν θέλετε μου το γράφετε, να σας βάλω ένα link κάτω ακριβώς στα σχόλια ή ακόμα και στην περιγραφή. Θα σας διαβάσω, έτσι έχω κάνει μια μερική σταχυολόγηση και περιμένω φυσικά πάντα να μου γράψετε τη γνώμη σας, καθώς στο συγκεκριμένο θέμα δηλώνω ότι εγώ δεν ξέρω τι παίζει και περιμένω να μου γράψετε εσείς τη γνώμη σας και να με διαφωτίσετε εσείς. Εγώ απλά θα σας διαβάσω 5 πράγματα που συγκράτησα από το Banking News και εσείς γράψτε μου από κάτω φυσικά την γνώμη σας και αν θέλετε κάντε εγγραφή στο κανάλι και κοινοποιήστε αυτή την εκπομπή για να μπορέσουν να τη δουν κι άλλοι μέσω WhatsApp, μέσω Viber και Messenger. 400 λοιπόν μετρικοί τόνοι φυσικού χρυσού μεταφέρθηκαν, λέει το άρθρο, από το Λονδίνο στο χρηματιστήριο εμπορευμάτων της Νέας Υόρκης. Αυτή η άνευ προηγουμένου κίνηση, με αποτέλεσμα την αύξηση, λέει, των αποθεμάτων χρυσού της στην αγορά COMEX κατά 75% πυροδότησε εικασίες για το μέλλον των αγορών χρυσού και τις ευρύτερες επιπτώσεις στους συναλλαγματικούς κινδύνους, τη χρηματοπιστωτική σταθερότητα και τις παγκόσμιες οικονομικές πολιτικές. Και δεν ξέρω αν αυτό είναι ένας προάγγελος επόμενων πολέμων. Αυτό είναι κάτι το οποίο το απέφχομαι, αλλά το αφήνω φυσικά και στη δικιά σας την κρίση να μου γράψετε στα σχόλια αν τυχόν αυτή η μεταφορά του χρυσού έχει οποιαδήποτε σχέση με επόμενους πολέμους ή όχι. Η πρόσφατη μεταφορά, λέει, χρυσού από το Λονδίνο στις αποθήκες της COMEX έχει επισημάνει τα τροτά σημεία της παγκόσμιας αγοράς χρυσού και αυτή η μετατόπιση δεν είναι μεμονωμένη αλλά μέρος μιας ευρύτερης τάσης όπου παγκόσμιοι παράγοντες συμπεριλαμβανομένων των κεντρικών τραπεζών και των κρατών ευνοούν όλο και περισσότερο τον φυσικό χρυσό έναντι των ψηφιακών ή εκπεφρασμένων σε χρήμα περιουσιακών στοιχείων. Άρα αυτό που καταλαβαίνω είναι ότι υπάρχει ένας φόβος και κάποιοι προφανώς θέλουν να στηριχτούν στον φυσικό, στον υλικό χρυσό. Αυτό καταλαβαίνω εγώ μέχρι στιγμής, ότι υπάρχουν έντονοι φόβοι και κάποιοι προσπαθούν με οποιονδήποτε τρόπο μπορούν να σταθεροποιήσουν τη θέση τους. Η όθηση, λέει, για αυτήν τη μεταφορά χρυσού μπορεί να εντοπιστεί στις ρυθμιστικές αλλαγές που εισήγαγε η Βασιλεία 3, οι οποίες απαιτούν από τις τράπεζες να διατηρούν περισσότερο φυσικό χρυσό ως εξασφάλιση. Αυτό έχει αποκαλύψει την ευθραστότητα της αγοράς χρυσού στα συμβόλαια της COMEX, η οποία εδώ και πολύ καιρό βασίζεται στην απουσία παράδοσης του φυσικού προϊόντος. Η μεταφορά υπογραμμίζει την αυξανόμενη αναγνώριση του ρόλου του χρυσού ως ασφαλούς καταφυγίου. Αυτό θα συγκρατήσουμε εμείς. Ασφαλούς καταφυγίου. Σε περιόδους οικονομικής αβεβαιότητας, γιατί όμως ένα συναίσθημα που απηχεί ιστορικά προηγούμενα, όπως για παράδειγμα ο επαναπατρισμός χρυσού της Γαλλίας το 1971 και ο επίσης επαναπατρισμός χρυσού της Γερμανίας το 2016, που αν μπορώ καλά να θυμηθώ τότε, το είχα διαβάσει αυτό νομίζω στο περιοδικό του Hellenic Nexus, έχει πάρα πολλά χρόνια, και νομίζω πως τον χρυσό της Γερμανίας μέχρι το 2016 ή ένα μεγάλο μέρος του χρυσού πρέπει να τον είχαν αποθηκευμένο οι Αμερικανοί. Αν κάποιος γνωρίζει κάτι παραπάνω με διορθώνει, εγώ όμως νομίζω, για να λέει και επαναπατρισμός, καλά θυμάμαι, νομίζω ότι τον χρυσό της Γερμανίας τον είχαν στις ΗΠΑ. Αυτές λοιπόν οι ιστορικές κινήσεις αντικατοπτρίζουν ένα επαναλαμβανόμενο μοτίβο, κακό αυτό, όπου τα κράτη και οι θεσμοί στρέφονται στον χρυσό στη διάρκεια περιόδων οικονομικής αστάθειας. Θα έπρεπε να φοβόμαστε, γιατί είδα και από άλλους YouTubers ότι καταραίουν οι αγορές. Είδα από άλλους YouTubers οι οποίοι γράφουν, ήδη από τώρα έτσι ξεκίνησαν να γράφουν, πάρτε προμήθειες, προμηθευτείτε με τρόφιμα. Εγώ δεν είμαι τόσο, δεν μπορώ να κρούω συνεχώς τον κόδωνα του κινδύνου.
Η τρέχουσα λοιπόν στροφή προς τα φυσικά αποθέματα χρυσού υποδηλώνει παρόμοια απάντηση στις παρούσες παγκόσμιες οικονομικές προκλήσεις. Η μεταφορά υπογραμμίζει την αυξανόμενη προτίμηση για φυσικό χρυσό ως αντιστάθμιση έναντι των συναλλαγματικών κινδύνων και του πληθωρισμού, μια τάση που είναι πιθανόν να επιταχυνθεί δεδομένης της τρέχουσας οικονομικής αβεβαιότητας. Άρα, αν υπάρχει προς το παρόν οικονομική αβεβαιότητα, προφανώς οι αγορές φοβούνται ότι και στο μέλλον, μάλλον λόγω παραγόντων που εμείς τώρα δεν τους βλέπουμε, αλλά προφανώς κάποιοι πολύ πονηροί και πολύ έξυπνοι του συστήματος τους γνωρίζουν εκ των έσω, μάλλον θα πρέπει να φοβηθούμε ότι στο μέλλον θα ξεσπάσουν και άλλες εστίες ταραχών και ότι αν αυτά που πιστεύαμε μέχρι στιγμής που έχουμε δει με Παλαιστίνη, με Ιεμένη και με Ουκρανία πιστεύουμε ότι ήταν το τέλος, νομίζω ότι είμαστε γελασμένοι και πιστεύω ότι θα έχουμε και άλλες εξελίξεις. Για να δούμε. Αυτή λοιπόν η προτίμηση για τον χρυσό, λέει, δεν είναι απλώς κερδοσκοπική, αλλά έχει τις ρίζες της στον ιστορικό του ρόλο του ως σταθεροποιητικό μέσο αποθήκευσης αξίας σε περιόδους κρίσης. Να τα μας πάλι. Η εγγενής αξία του χρυσού παραμένει σταθερή, καθιστώντας τον ένα αξιόπιστο απόθεμα πλούτου. Και εδώ να επενθυμίσω ότι ο Λίβανος είχε, αν μπορώ καλά να θυμηθώ, αντιστάθμισμα 60% του νομίσματός του στην αξία που είχε ως κράτος σε χρυσό. Όσοι από εσάς ξέρετε από οικονομικά, διορθώστε με αν κάνω λάθος, αλλά νομίζω πως δεν κάνω λάθος. Επαναλαμβάνω, πριν να γίνει μεγάλη έκρηξη στον Βηρητό, ο Λίβανος είχε 60% του ΑΕΠ του, εντάξει, ως αντιστάθμισμα το είχε σε χρυσό. Τρομερό. Και ήταν νούμερο 1 παγκοσμίως ο Λίβανος σε ποσοστό. Νούμερο 1. Εντάξει, φοβερό. Πού είμαστε? Η πρόσφατη μεταφορά. Κόπηκαμε για λιγάκι, κόπηκε η σύνδεση. Θα επαναλάβω την τελευταία παράγραφο, ότι η πρόσφατη μεταφορά 400 μετρικών τόνων χρυσού από το Λονδίνο στις αποθήκες της COMEX στη Νέα Υόρκη σηματοδοτεί μια κομβική στιγμή στην εξελισσόμενη δυναμική των παγκόσμιων χρηματοπιστωτικών αγορών. Και δεν ξέρω φυσικά αν όλα αυτά είναι απλά οικονομικά παιχνίδια των μεγάλων κολοσσών ή αν όντως πρέπει να αναμένουμε ότι σε κάποιο σημείο, έτσι, του πλανήτη θα ξεσπάσει και νέα εστία. Σηματοδοτεί, λέει, μια σημαντική αλλαγή στον τρόπο με τον οποίο γίνεται αντιληπτός και αποτελεί αντικείμενο διαχείρισης ο χρυσός, αντανακλώντας ευρύτερες ανησυχίες για τη σταθερότητα του νομίσματος και την παγκόσμια χρήση χρέους. Και τέλος, το μέλλον του χρυσού ως ακρογωνιαίος λίθος της οικονομικής ασφάλειας γίνεται κάτι όλο και πιο ευκρινές. Λέει το άρθρο του Banking News, που επαναλαμβάνω, όσοι από εσάς θέλετε μπορείτε να το διαβάσετε στην συνέχεια. Είναι διαθέσιμο για όλους. Τώρα, αν με ρωτάτε, επαναλαμβάνω ότι δεν είμαι οικονομολόγος, αλλά νομίζω ότι όλα αυτά δείχνουν ότι θα έχουμε κάποιες πολύ σημαντικές αλλαγές τα επόμενα διαστήματα, γιατί συνήθως όταν γίνεται μια τόσο μεγάλη μεταφορά χρυσού θα πρέπει κάποιος να περιμένει και οικονομικές αλλαγές και αλλαγές στο οικονομικό μοντέλο προφανώς. Θα πρέπει να περιμένει κάποιος και γεωπολιτικές αλλαγές και γεωπολιτική αστάθεια και ενδεχομένως νέες πολεμικές σειράξεις και συγκρούσεις. Θα ήθελα φυσικά πάρα πολύ να μάθω την γνώμη σας πάνω στο θέμα αυτό. Γράψτε μου στα σχόλια, όπως πάντα, από που με βλέπετε, το μικρό σας φυσικά όνομα, και όσοι από εσάς ασχολείστε με τα οικονομικά και έχετε γνώσεις πάνω στο θέμα αυτό παραπάνω από μένα, γράψτε μου και εσείς τη γνώμη σας. Τι πιστεύετε, για ποιο λόγο έγινε αυτή η παράξενη μεταφορά των 400 τόνων χρυσού από το Λονδίνο στη Νέα Υόρκη, και επίσης αν τυχόν αυτό σηματοδοτεί επίσης και την αλλαγή στην έδρα που, έτσι, έχει η οποιαδήποτε καμπάλ, γιατί προφανώς για να έγινε αυτή η μεταφορά από το Λονδίνο στη Νέα Υόρκη όλο και κάτι θα παίζεται. Περιμένω όπως πάντα φυσικά τα σχόλιά σας κάτω ακριβώς από το βίντεο και τα λέμε στην επόμενη εκπομπή, ή σήμερα το βράδυ ή αύριο το βράδυ. Να είστε όλοι καλά. Γεια σας.